Στα τέλη του 19ου αιώνα, οι Αρμένοι, ένας πανάρχαιος λαός της Εγγύης Ανατολής και το πρώτο επίσημο χριστιανικό κράτος, μοιράζονταν μεταξύ της Ρωσίας και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Στην Τσαρική Ρωσία ζούσαν κάτω από ένα σχετικά ανεκτικό καθεστώς, αλλά στην Οθωμανική Αυτοκρατορία υφίσταται παντός είδους διωγμούς, όπως και οι άλλοι χριστιανικοί λαοί, που αντιμετωπίζονταν από τις Οθωμανικές κυβερνήσεις εχθρικά και εξοδοτικά. Παρόλο που τους επέτρεπαν κάποια σχετική αυτονομία, τους θεωρούσαν άπιστους και η μεταχείρισή τους ήταν άνηση και άδικη. Το πιο απλό παράδειγμα, οι χριστιανοί έπρεπε να πληρώνουν υψηλότερους φόρους από τους μουσουλμάνους, ενώ είχαν πολύ λίγα πολιτικά και νομικά δικαιώματα. Μετά την ήττα των Τούρκων από τους Ρώσους στον Ρωσοτουρκικό πόλεμο το 1878, η αυτοκρατορία ήταν εμφανώς αποδυναμωμένη. Οι Αρμένοι δε, βλέποντας άλλους λαούς όπως της Σερβίας, της Ρουμανίας και του Μαυροβουνίου να αποκτούν την ανεξαρτησία τους εντός των συνόρων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, άρχισαν να ελπίζουν σε ένα καλύτερο μέλλον, το οποίο αφενός θα σήμαινε ανεξαρτησία, αφετέρου ίσα δικαιώματα με τον μουσουλμανικό λαό. Καταφέραν να αναδείξουν αυτό που ονομάστηκε αρμένικο ζήτημα, το οποίο συμπεριλήφθηκε στην Συνθήκη του Βερολίνου και συγκεκριμένα στο άρθρο 61, το οποίο στόχευε σε μεταρρυθμίσεις με σκοπό την καλύτερη διαβίωση του πληθυσμού. Ο Σουλτάνος Χαμίτ, ωστόσο, δεν είχε καμία πρόθεση να δώσει δικαιώματα τα οποία ο ίδιος είχε φροντίσει να αφαιρεθούν. Παρά τη συνθήκη, τίποτα δεν άλλαξε. Το τέλος του 1880 ήταν όπως το 1870 και το 1890 αποδείχθηκε πολύ χειρότερο. Οι Αρμένοι κατάλαβαν ότι δεν μπορούν να στηρίζονται στις εγγυήσεις των Ευρωπαίων. Δειλά-δειλά οργανώνονται μόνοι τους και διαδηλώνουν για αυτά που τελικά, ακόμα και σήμερα, δεν είναι αυτονόητα. Για ανεξαρτησία και ισονομία. Τον Ιούλιο του 1890, εντός της πρωτεύουσας της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, πραγματοποιήθηκε διαμαρτυρία περίπου 4.000 Αρμενίων, που οδήγησε σε σφαγή. 4 χρόνια αργότερα, στο Σασούν, γίνεται η πρώτη αντίσταση, με τους Αρμένιους να συγκρούονται με τον Οθωμανικό στρατό. Οθωμανοί και Κούρδοι κατέστρεψαν περίπου 30 αρμένικα χωριά της περιοχής και έσφαξαν τους κατοίκους τους. Από το 1894 έως το 1896, 300.000 Αρμένοι σφαγιάστηκαν. Το 1908, μετά την ανατροπή του Σουλτάνου, την εξουσία αναλαμβάνουν οι Νεότουρκοι, που παρουσιάζονταν ως μεταρρυθμιστές και εξυγχρονιστές. Πολλοί χριστιανοί τότε πίστευαν ότι ξεκίνησε μια νέα εποχή, ότι οι Νεότουρκοι θα σεβαστούν τα αιτήματά τους και θα τους μεταχειρίζονταν ισότιμα. Οι Νεότουρκοι όμως ήταν πιο εθνικιστές από ότι ο Σουλτάνος Χαμίτ. Ήθελαν μια ομοιογενή τουρκική κοινωνία με ισχυρή τουρκική ταυτότητα. Αυτό δηλαδή που ονομάστηκε εκτουρκισμός. Έβλεπαν τους χριστιανούς και όσους δεν ήταν Τούρκοι ως απειλή στα σχέδιά τους. Γι' αυτό, εκείνοι που αδυνατούσαν ή αρνούνταν να αφομοιωθούν στη νέα αυτή κοινωνία, καταδικάζονταν σε απέλαση ή θάνατο. Το 1909, οι Νεότουρκοι σφάζουν 30.000 Αρμένιους στην Κιλικία. Το 1914, οι Τούρκοι μπαίνουν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο στο πλευρό των κεντρικών δυνάμεων ενάντια στη Ρωσία και συμμάχων της Σαντάτ. Ταυτόχρονα, οι Οθωμανικές θρησκευτικές αρχές δήλωσαν τσιχάτ, ιερό πόλεμο δηλαδή, εναντίον όλων των χριστιανών εκτός από τους συμμάχους τους. Τουρκία και Ρωσία, που μοιράζονταν κοινά σύνορα, βρέθηκαν ξανά σε αντίπαλα στρατόπεδα. Οι Αρμένοι κατατάχθηκαν τόσο στον ρωσικό όσο και στον τουρκικό στρατό, είτε εθελοντικά είτε με τη βία. Η ήττα των Τούρκων όμως στον πόλεμο αυτόν τους εξόργησε. Με ακόμα μεγαλύτερη μανία στράφηκαν κατά των χριστιανών, υπό τον φόβο ότι αυτοί θα συνταχθούν στο πλευρό της ομόθρησκης Ρωσίας. Άλλωστε, για τους Τούρκους, οι Αρμένοι έφταγαν που έχασαν και τον πόλεμο. Γι' αυτό και όσοι πολέμησαν στο πλευρό του τουρκικού στρατού, εστάλησαν στα κάτεργα και θανατώθηκαν. Η 24η Απριλίου του 1915 ήταν η αρχή του δράματος. Η γενοκτονία ξεκίνησε όταν 250 Αρμένοι διανοούμενοι δολοφονήθηκαν από τους Τούρκους στην Κωνσταντινούπολη. Μετά από αυτό, άρχισε ο μαζικός διωγμός τους σε πορείες θανάτου μέσω της Μεσοποταμίας, χωρίς προορισμό. Χωρίς νερό, χωρίς τροφή, με απάνθρωπα βασανιστήρια, περπάταγαν όχι για να φτάσουν κάπου, αλλά για να πεθάνουν. Οι Τούρκοι δολοφονούσαν χωρίς έλεος και διακρίσεις. Παιδιά, γυναίκες, άντρες, ηλικιωμένους, τους στίβαζαν μέσα σε κτίρια και τους έταιγαν ζωντανούς. Άλλους τους σταύρωναν, τους έσφαζαν, ενώ πολλούς τους έπνιγαν στα ποτάμια. Τις δε γυναίκες, ανεξαρτήτου ηλικίας, από τη πιο μικρή, τις βίαζαν και μετά τις σημάδευαν ανεξίτηλα στο σώμα με μπογιές, έτσι ώστε, αν ζήσουν, να μην το ξεχάσουν ποτέ. Φρικτά εγκλήματα.
Στόχος των Τούρκων δεν ήταν να εκδιώξουν τους Αρμένιους, αλλά να τους εξοντώσουν. Η γενοκτονία ολοκληρώθηκε το 1922. Ο τραγικός απολογισμός ήταν 1,5 εκατομμύριο άνθρωποι νεκροί. Περίπου 30 χώρες και μόλις πέρσι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής έχουν αναγνωρίσει τα γεγονότα και τις πράξεις αυτές ως γενοκτονία, την ώρα που η τουρκική κυβέρνηση, ο διάδοχος των Οθωμανών, αρνείται ότι συνέβησαν όλα αυτά, μιλώντας για αβάσιμα και εκτός πραγματικότητας γεγονότα. Κοιτάξτε όμως, η ιστορία δεν είναι πάντα ωραία και σχεδόν πάντα κάποια ομάδα, εθνικότητα ή ολόκληρο έθνος θα έχει κάνει κάτι για το οποίο σήμερα δεν θα νιώθει περηφάνεια. Με το να αρνείσαι όμως να αποδεχτείς ότι αυτές οι πράξεις αποτελούν γενοκτονία, σημαίνει ότι μια επίσημη κυβέρνηση δεν ακούει την ιστορία. Όχι απλά δεν την ακούει, αλλά προσπαθεί να την αλλάξει, έτσι ώστε να ταιριάσει σε αυτό που η ίδια πιστεύει. Η γενοκτονία των Αρμενίων, μαζί με αυτή εναντίον των Ελλήνων και των Ασσύριων, είναι από τα πρώτα μαζικά εγκλήματα του 20ου αιώνα και από τα τραγικότερα της ιστορίας. Η άρνησή τους δεν επιφέρει λύτρωση. Αντίθετα, η αναγνώρισή τους από όλους θα αποδώσει δικαιοσύνη και θα αποκαταστήσει την ιστορική αλήθεια απέναντι σε λαούς που γνωρίζουν μόνο την καταστροφή και το έγκλημα. Και σήμερα, πιο πολύ από ποτέ, είναι ανάγκη να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους.